Παιδιά, καλημέρα. Έχω έρθει στα μελίσια μου σήμερα. Αυτό εδώ το μελίσι είναι μια παραφιάδα που έκοψα πριν από περίπου 20 μέρες και βλέπω το εξής φαινόμενο. Εδώ κάτω είναι μια μπάλα από λίγες μέλισσες, όχι πολλές. Φαίνεται. Και μέσα στη μέση είναι η βασίλισσα. Ένα πράγμα περίεργο, δεν το έχω ξαναδεί. Τώρα προσπαθούν να τη σκοτώσουν. Μπερδεύτηκε άλλη βασίλισσα και ήρθε εδώ και βγήκαν έξω να τη σκοτώσουν. Δεν μπορώ να καταλάβω τι γίνεται. Δεν ξέρω αν φαίνεται κιόλας. Λοιπόν, εγώ θα κοιτάξω να τη σώσω τώρα και να δούμε τι θα γίνει.